τα ντοκουμέντα που υπάρχουν στον απόρριτο φάκελο της Κύπρου και από την δημοσιογραφική έρευνα του Αθέατου Κόσμου, αποκαλύπτεται το εφιαλτικό γεγονός ότι οι Έλληνες στρατηγοί και ναύαρχοι της Χούντας Ιωαννίδη ήξεραν πολύ πριν την απόβαση ότι έρχονται οι Τούρκοι να εισβάλλουν στην Κύπρο, αλλά δεν έκαναν τίποτα να προστατεύσουν το νησί. Είχατε μια περίεργη εμπλοκή με τα γεγονότα της Κύπρου εξαιτίας ενός χόμπι στην πραγματικότητα που είχατε. Πράγματι, το χόμπι μου ήταν η ηλεκτρονική. Άρχισε το Κυπριακό και οι Τούρκοι να με απασχολούν από τον Νοέμβριο του 1973. Τι συνέβη ακριβώς? Απέναντί μας οι Τούρκοι έκαναν κάποιες οργανώσεις τηλεπικοινωνιακές. Μέσα στις στρατιωτικές πάντες έβλεπα ότι αυξανόταν οι σταθμοί, οι στρατιωτικοί σταθμοί. Ακούγαμε από το πεδιόμετρο τι γινόταν και διαπιστώναμε ότι ήταν Τούρκοι. Τότε σκέφτηκα και πήγα στο δεύτερο γραφείο. Κατά κακή σύμπτωση κάποιος ο οποίος ήταν του ΟΤΕ μέσα του είπε δεν πιάνονται αυτά, επομένως η πληροφορία αυτή πήγε στράφτη και έτσι έμεινε. Παρακολουθούσα όλη την κίνηση χωρίς να έχω ανταπόκριση πουθενά και σταμάτησα να ζητάω να ερευνήσουμε το θέμα. Άλλη μια φορά το είπα στο δεύτερο γραφείο, πάλι δεν βρήκα ανταπόκριση. Στη συνέχεια έχουμε την εισβολή. Ξεκινάμε στις 20 Ιουλίου. Οι Τούρκοι στις 19 είχαν προετοιμαστεί, ξεκινήσανε για την Κυρίνια. Ο στόλος είχε φτάσει στην Κυρίνια απ' έξω. Το βράδυ είχα πει στο δικό μας διοικητή, λέω κοίταξε να δεις, οι Τούρκοι είναι προς τα εκεί, είναι κοντά έξω από την Κυρίνια. Μάλλον προβλέπεται απόβαση και όχι άσκηση που λένε. Από το Σάββατο, από τις 20 Ιουλίου, παρακολουθούσα κανονικά τη στρατιά Αιγαίων. Πήραμε πάρα πολλές πληροφορίες όσον αφορά την δομή, την ισχύ τους, τα πάντα. Ό,τι τα προβλήματά τους, τα πάντα. Αυτά τα έπαιρνε η Κεντρική Υπηρεσία Πληροφοριών. Πιάσαμε ένα σήμα, το οποίο έλεγε το εξής. Η στρατιά Αιγαίου έδινε στις μεραρχίες της και στα συντάγματα, έδινε τις πληροφορίες τι ακριβώς έχει απέναντί της να αντιμετωπίσει. Απομαγνητοφωνούσαμε κασέτες και λοιπά, όλα αυτά που γίνονται τελικά στις υποβλοπές. Εγώ πήγα 31 Ιουλίου του 1972 και τοποθετήθηκα από το αρχηγείο, εντολή του αρχηγείου της Διευθύνσεως Διαβιβάσεων ως δημιουργήτης της δημιουργίας διαβιβάσεων της ΕΛΔΙΚ, του ελληνικού συντάγματος δηλαδή. Την Πέμπτη το πρωί σηκώνει το τηλεφωνητής και μου λέει: κύριε Πολοχαΐ, σας θέλει ο κύριος Σταγματάρχης. Νικολαίδης, διοικητής της ΕΛΔΙΚ. Βλέπω μέσα και καθόταν ο ταγματάρχης, ο διαβαστής Ρουσέτος Σιγάλας, 14 χρόνια μεγαλύτερος από μένα, διοικητής του κλιμακίου της ΚΙΠ. Μου λέει: κύριε Σιμαντράκη, έχει σταθμούς ασυρμάτου για παρεμβολές, αντιπαρεμβολές? Τι του λέω, για ηλεκτρονικό πόλεμο? Όχι, του λέω. Έχω τζίρωση 9, πύρωση 10, πύρωση 6, τον SR39 για την Αθήνα. Ακριβώς, τα θυμάμαι, ακριβώς έτσι τα είπα. Τίποτα άλλο, δεν έχω τίποτα. Οπότε μου λέει, δεν θέλω, του λέει του Συνταγματάρχη, δεν θέλω τίποτα άλλο, κύριε Συνταγματάρχη. Μου λέει: καλώς πήγαινε. Βγαίνω έξω στο διοικητήριο της ΕΛΚ, περιμένω τον Συνταγματάρχη. Του λέω: τι συμβαίνει, κύριε Συνταγματάρχη? Τίποτα. Τι τίποτα, του λέω. Τι με ρωτάγατε? Για ηλεκτρονικό πόλεμο, για τέτοια? Μου λέει: μην ανοίξει το στόμα σου να πει κάτι σε κανέναν. Μου λέει: υποκλέψαμε κάτι σήματα των Τούρκων ότι το Σάββατο το πρωί θα κάνουν απόβαση. Πού, του λέω? Στην περιοχή 5 μίλι, στην Κυρίνια. Στην περιοχή Αγίου Γεωργίου. Είχα κάνει μπάνιο πολλές φορές. Είχαμε κάνει και συνάδελφοι μαζί, παρέα. Πήγαμε Κυριακές και λοιπά, έκαναμε μπάνιο. Ήξερα την περιοχή περίπου. Αυτά μου είπε και φεύγω. Την Παρασκευή το βράδυ, όταν ήταν πριν την απόβαση, 2 τορπιλάκατοι που ήταν στη παραλία της Κυρίνιας και κάνανε περιπολίες, ανέφεραν ότι εντόπισαν πλοία να πλησιάζουν. Και η εντολή που πήραν οι καπετάνοι των πλοίων αυτών, των τορπιλακάτων, μη βαράτε, μπλοφάρουν οι Τούρκοι. Το πρωί έγινε αυτό που σας είπα με τη βόμβα που είδα και έριξαν στην ΕΛΔΙΚ μέσα. Και από εκεί και πέρα έπαψε να ισχύει πλέον αυτό το μπλοφάρουν. Άρχισαν να κινούνται οι μονάδες. Η ΕΛΔΙΚ παρέμεινε μέσα στο στρατόπεδο. Οι άλλες μονάδες της Οθονβουράς πήγαν στους δρόμους, σε φάλαγγες, χτυπηθήκαν από αεροπλάνα τουρκικά, σκοτωθήκαν στρατιώτες, σκοτωθήκαν αξιωματικοί, καταστραφήκαν οχήματα. Γιατί δεν είχαν πάει στις θέσεις διασποράς, στις θέσεις που θα πολεμούσαν, στις θέσεις ασφαλείας.
που προβλέπονται από τα σχέδια, από τον πόλεμο, από τα σχέδια του πολέμου. Κινηθήκανε μετά που άρχισαν να βομβαρδίζουν, ξημέρωσε και άρχισαν να βομβαρδίζουν οι Τούρκοι. Μαρτυρία του αντισυνταγματάρχη Αποστρατή Αλέξανδρου Σημεοφορίδη, επικεφαλής του κλιμακίου της ελληνικής ΚΙΠ στην Κερίνια την εποχή της εισβολής από τον απόρριτο φάκελο της Κύπρου. Πιο συγκεκριμένα, ενδείξεις για αυτή την τάση της Τουρκίας υπήρχαν αρκετές κατά τα τελευταία πριν το 1974 χρόνια. Οι ενδείξεις όμως αυτές πληθύνονταν συνεχώς και είχαν αποκορυφωθεί την άνοιξη του 1974. Η 39η μεραρχία της Τουρκίας, που ήταν αποδεσμευμένη από το ΝΑΤΟ και αποτελούσε τμήμα του Εθνικού Στρατού της Τουρκίας, ήταν από την εποχή της συγκρότησής της προσανατολισμένη για την Κύπρο. Η μεραρχία αυτή, που διέθετε 3 συντάγματα, στο Ισλαμεγέ, στο Σμανιγίτ και στο Μαράς, έκανε στη Μερσίνα κάθε καλοκαίρι με δύναμη ενός συντάγματος που εναλλάσσονταν κάθε χρονιά από βατικές ασκήσεις από τη Μερσίνα στο πλευρό της Αντιόχειας. Η μεραρχία αυτή είχε σαν στόχο την Κύπρο. Παρακολουθούσαμε επί 5 χρόνια τις κινήσεις της μεραρχίας και ξέρουμε πολλές λεπτομέρειες. Και προσθέτει ο ίδιος μάρτυρας, σελίδα 17 της κατάθεσής του. Στους μήνες Απρίλιο έως Ιούνιο, προφανώς του 1974, άρχισαν να πετάνε αεροπλάνα με πιλότους ανώτερους εξωματικούς, ενώ συνήθως οι πτήσεις αυτές γίνονταν με μικρούς εξωματικούς για εκπαίδευση. Το ραντάρ του Ντεμορίου, που ήταν πρώτα στη Σελεύκια, έγινε μετά μόνιμο και ήταν κινητό εκστρατείας. Τον Ιούλιο, σελίδα 20 της κατάθεσής του, όχι μόνο η 39η μεραρχία, αλλά και όλη η στρατιά είχε τεθεί σε επιφυλακή. Για όλα αυτά, συντάσσονταν δελτία που μεταβιβάζονταν τηλετυπικά και αυθημερών στην προϊσταμένη του κυρίου Σημεοφορίδη υπηρεσία που είχε την έδρα της στη Λευκοσία, η οποία έστελνε αυτά τα δελτία στο ΓΕΕΦ, στην ΕΛΔΙΚ, στην πρεσβεία μας στη Λευκοσία και στον αρχηγό της ΚΙΠ στην Αθήνα. Τα σήματα αυτά μεταβιβάζονταν, ορισμένα από αυτά και αυθημερών, και στην υπηρεσία των ενόπλων δυνάμεων.